Καλώς ορίσατε στο Πασατέμπο. Η Βικτόρια ήταν απλά η μύτη του παγόβουνου. Ο ωκεανός της Ανταρκτικής κρύβει στον πυθμένα ένα τεράστια αποθέματα σκληρού πάγου. Φορήστε το μαγιό σας και ετοιμαστείτε για κρυάδες και πολικές αρκούδες. Σταύρο Χατζησάβα, welcome friend του Πασατέμπο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, πραγματικά. Πάντοτε είμαι πολύ συγκινημένος και περήφανος που βρίσκομαι ανάμεσα σε νέους ανθρώπους που προσπαθούν να ανοίξουν νέους δρόμους σε μια πατρίδα που δοκιμάζεται τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια και είναι ένα μήνυμα αισιοδοξίας πως ναι, η Κύπρος και οι νέοι της στον τομέα των τεχνών και του πολιτισμού είναι ιδιαίτερα ανθοφορούσα. Τι λεμονάδα, παιδιά, έχουμε κάτι να πιούμε, στραντζίσαμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Σταύρο, μια που το έφερε η κουβέντα, όταν κάθεσαι με τον κύριο Μαλένη στο στούντιο, Ναι. έτοιμοι να δουλέψετε πάνω σε ένα καινούριο project. Τι πίνετε? Ο Λεωνίδας πίνει ουίσκι, εγώ Ναι. τίποτα. Νερό. Τίποτε. Νερό. Είναι αρκετό για έμπνευση είναι το πράγμα. Για μένα ναι, είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Η σχέση σας φαίνεται πολλά αρμονική. Υπήρχαν στιγμές που συγκρούεστε? Ναι. Υπάρχουν και στιγμές που συγκρούμαστε με τον Λεωνίδα, όπως ο κάθε άνθρωπος ο οποίος πάντοτε επιδιώκει να είναι ειλικρινής, αλλά σίγουρα η σύγκρουση γίνεται με απόλυτο σεβασμό και απόλυτη ειλικρίνεια και αλήθεια. Άλλωστε, οι διαπροσωπικές σχέσεις, σε οποιοδήποτε επίπεδο και αν είναι αυτές, θα πρέπει να στηρίζονται πάνω σε θέματα εμπιστοσύνης, ειλικρίνειας και αλήθειας. Σαφώς, σαφώς. Ποιος ήταν ο Σταύρος Χατζησάβα στην ποιμη προ-Μαλένιν εποχή? Ως άνθρωπος ήμουν ο ίδιος και εξακολουθώ να είμαι ο ίδιος, όμως όσον αφορά τον τομέα, αν θες, της δισκογραφικής μου παρέμβασης που άρχισε από το 2006 με διάφορους συνεργάτες όπως ο Νεόφυτος Νεοφύτου, η Ροδούλα Παπαλαμπριανού και η Βίκη Ευσταθίου, η πορεία από το 2008 και μετά είναι για μένα σταθμός. Ήταν η συνεργασία με τον Λεωνίδα Μαλένη και τον Μίκη Θεοδωράκη, με μια επανεκτέλεση του δίσκου της Κύπρου, όπου συμπεριλάμβανε μέσα 3 τραγούδια, το Χρυσοπράσινο Φύλλο και ακόμα 2 της Κύπρου και το Στο χώμα που επαρπάτησες, το οποίο έγραψα για τη γιαγιά μου και το αφιέρωσα στη μνήμη της. Διάφοροι άλλοι μεγάλοι Κύπροι τραγουδιστές έφυγαν από την Κύπρο στην οδύσσια τους προς το επόμενο τους βήμα. Άννα Πίσση, Χατζηγιάννης, Ευρυδίκη, διάφοροι. Εσύ πότε σκοπεύεις να φύγεις? Εγώ καταρχήν να πω ότι δεν θεωρώ τον εαυτό μου μεγάλο τραγουδιστή. Θεωρώ ότι. Εντάξει, μεγάλη είναι και πιο μεγάλη σε ηλικία. Προσπαθώ να κάνω αυτό το οποίο μου υποδεικνύει η συνείδηση μου, οι γνώσεις μου πάνω στον τομέα της μουσικής και του πολιτισμού γενικότερα. Και εντάξει, ο κάθε άνθρωπος χαράζει τη δική του πορεία και τη δική του πρώτη γραμμή. Σκέφτεσαι αφήσεις δηλαδή? Όχι. Την Κύπρο την αγαπώ παθολογικά και είναι η πηγή έμπνευσης για μένα. Δεν πρόκειται να κάνω κανενού τη χάρη, ούτε σε ορισμένους που εναντιώνονται σε αυτά τα οποία. Σταύρο μου, θα τα πούμε μετά με έχεις έννοια, θα μιλήσουμε για τους haters και τους όλους τους. Μιλώντας για το Χατζηγιάννη, είναι Εβραίος γνωστό ότι τυχαίνει της υποστήριξης ισχυρών πολιτικών ατόμων. Σαν τον Νίκο τον Αναστασιάδη τον υποστήριξε στον προεκλογικό. Πιστεύεις ότι χρειάζεσαι έναν πιο δυνατόν κονέ για να ανελιχθείς? Όχι, δεν είναι θέμα κονέ, είναι θέμα. Κοίτα, να σας πω κάτι ειλικρινά. Από το 2006 μέχρι το 2011 είχα υποστεί τον μεγαλύτερο αποκλεισμό που μπορούσε να υποστεί οποιοδήποτε άνθρωπος ο οποίος ασχολείται με τη μουσική. Διάφοροι ιδιωτικοί σταθμοί σνόμπαραν και δεν προέβαλαν τα τραγούδια τα οποία κάναμε και άρχισε όλο αυτό να ανατρέπεται με την έκδοση του You Are Welcome Friends to Cyprus και απέδειξε πραγματικά πόσο δυνατό μέσο επικοινωνίας είναι το διαδίκτυο στις μέρες μας. Ο Μέγας Αλέξανδρος, μία από τις μεγαλύτερες μορφές του παγκόσμιου πολιτισμού. 256-223. Πολλά άλλοι άτομα ξέρουν το πράγμα, αλλά είχε στον πιο cool ρόλο στην τελετή έναρξης των Ολυμπιακών Αγώνων της Αθήνας το 2004. Αυτό είναι αλήθεια. Τέλος τα καταφέρες.
Πήγα και συμπλήρωσα αίτηση. Το θέμα τύχης δηλαδή. Και με κάλεσε ο Δημήτρης Παπαϊωάννου μαζί με τους συνεργάτες του και περάσαμε από κάποια συγκεκριμένη οντισιόν. Από αυτή την οντισιόν πέρασαν 180.000 νέοι και νέες. Και ο Δημήτρης Παπαϊωάννου μαζί με τους συνεργάτες του έκανε τότε μια συγκεκριμένη διαλογή και επιλογή στο να ανακατανέμουν τους ρόλους που θα είχε ο καθένας από εμάς. Ήταν απαραίτητη η γνώση της υπασίας για τον... Όχι, δεν ήταν απαραίτητη η γνώση της υπασίας. Περάσαμε από διάφορα στάδια, δηλαδή μας έβγαλαν φωτογραφίες, το πρόσωπο, το σώμα, κάναμε κάποια κινησιολογιακά, αν θες, τεστ και περάσαμε από μια συγκεκριμένη επιτροπή. Μια Kinder. Όχι, ευχαριστώ. Πίσω στο τραγούδι, ποιο τραγούδι θα ήθελε να είχε γράψει ο Σταύρος Χατζησάβας? Πού δεν το έγραψε? Το Άπονη ζωή. Άπονη ζωή του. Δεν θυμάμαι τώρα ποιο είναι. Ποια τα μουσικά ερεθίσματα του Σταύρου Χατζησάβα, συγγνώμη. Ναι, τα ερεθίσματα μου είναι αυτά τα οποία βιώνουμε, αυτά τα οποία... Μουσικά, τι ακούεις, τι μουσική να ακούεις? Αν σου πω ότι δεν ακούω άλλους εκτός από μένα θα το πιστέψεις. Να το πιστέψω. Σαν παιδί όμως που άκουες, πριν να σου... Σαν παιδί άκουγα σίγουρα Μιχάλη Χατζηγιάννη, άκουγα Νταλάρα, Αναβίση. Είμαι 30. Εγώ είμαι 33, αλλά ο Χατζηγιάννης ευκήγε... Βγήκε πολύ μικρός ο Χατζηγιάννης. Ναι, μεγάλων, αν θες, μαζί του. Εφηβεία, Χατζηγιάννη ήταν 3 χρόνια πιο μεγάλος μου, 3-4 πόσα. Και είχα την τύχη. Αν ήσουν 13 και ήσουν 16 είναι τρόγα. Τραγούδα από τότε. 12-15. Η αγάπη δεν φοβάται και λοιπά με το Λεωνίδα. 10-13. Τι άκουγα? Αν είναι Αβίση ήταν αυτό. Τούτο ήταν ερώτηση. Ήταν τα στήθη σου άσπρα σαν τα γάλατα και μου λέγες γαργάλατα, γαργάλατα. Το σεξ και η αμαρτία πουλούν. Συμφωνούμε? Ακριβώς. Τούτο είναι κάτι που το λαμβάνεις υπόψη πριν αποφασίσεις για τους τίτλους των τραγουδιών σου? Όχι. Καλά, ένα λεπτό. Στις τέχνες δεν χωρούν ταμπού και προκαταλήψεις. Ναι, αλλά γαργάλατα. Ναι. Όχι εσύ, γαργάλατα. The other side. Welcome friends to Cyprus. Ναι. Η πρώτη γραμμή μεταξύ μας, Ναι. ξέρεις ότι τα κακά ρουθούνια εκλαμβάνουν το σαν υπονοούμενο για σκληρά ναρκωτικά. Ναι. Τι απαντάς σε τούτους όλους που βλέπουν πίσω από τις λέξεις και θωρούν ό,τι θέλουν να δουν? Ο καθένας με το γούστο του, τσαπώνισας γυρεύει, λέει για μια κυπριακή παροιμία. Εγώ λαμβάνω υπόψη τα άτομα τα οποία κάνουν στοχευμένη κριτική με επιχειρηματολογία. Δεν μπαίνω στη διαδικασία ούτε καν να κάνω διάλογο με ανθρώπους που δεν ξέρουν τα στοιχειώδη από την ιστορία της Κύπρου. Και αν δεν καταλαβαίνουν τι λέω ή τι γράφω, δεν είναι δικό μου το πρόβλημα. Πρέπει να αναζητήσουν τις ευθύνες σε αυτούς που δεν τους άφησαν ή οι ίδιοι οι εαυτοί τους αυτοτιμωρήθηκαν στο να μην ανοίξουν τους ορίζοντες τους, ναι, και να μάθουν διάφορα πράγματα τα οποία συμβαίνουν γύρω μας, μέσα μας και αφορούν και την ίδια την ιστορία της Κύπρου. Δεν μπορείς να κράσεις εναντίον του το πράγμα. Το Γαργάλατα τι ενόχλησε? Το Γαργάλατα τι ενόχλησε? Ένα τραγούδι, ένα τετράστιχο το οποίο μελοποίησα, το οποίο έγραψαν για τον πρώην Πρωθυπουργό της Ελλάδος. Είναι αστείο. Πίσω από το Γαργάλατα. Βεβαίως, και εξεπίτηδες το έκανα. Στο YouTube απαντάς στους Γαργάλατα, Γαργάλατα σου περάσει. Ναι, ακριβώς. Το χιούμορ πρέπει να είναι ένα απόσπαστο τμήμα και μέρος της ζωής μας. Where do you come from? From the other side. And you? Me, I come from this side. You come from the other side, and I come from this side. You come from the other side, and I come from this side. Στη συζήτηση μεταξύ Ελληνοκύπριου Σταύρου Χατζησάβα και Τουρκοκύπριου Σταύρου Χατζησάβα, αφού η φωνή είναι ίδια, ο Τουρκοκύπριος Σταύρος Χατζησάβας λέει ότι η ώρα πήγε 8, πρέπει να φύγει. Δεν δείχνει μια τραγικότητα? Πού είναι να πάει? Πρέπει να φύγει, να πάει πίσω, να επιστρέψει στο Γιατί other side. τον Μπρούσκο ξεκινάει 7 παρακάτω.
Δεν μπορεί να πάει να δει. Τι σχέση έχει? Γιατί πρέπει να αφήσει Σταύρο? Διότι έχει κάποιες άλλες ανηλυμένες υποχρεώσεις που τον καλούν να πάει στο other side. Εμπολιτικοποιημένες, ενώ μιλάς για curfew. Έχει κάποιο λόγο που πρέπει αμάν να φύγει. Ναι, διότι δείχνεις μια κατάντια η οποία διαρκεί τόσα χρόνια και ταλαιπωρεί τον κυπριακό λαό. Διότι εγώ θεωρώ ότι είμαστε ένας λαός. Βασικά να λύσω τον περιορισμό. Πρέπει να φύγει επειδή περιορίζεται που κάτι. Η άλλη πλευρά. Είτε είμαστε εμείς από εδώ λέμε η άλλη πλευρά, είτε είναι αυτοί από την άλλη πλευρά λένε ότι εμείς είμαστε η άλλη πλευρά. Πρέπει να προβληματίσει ιδιαίτερα τους πολιτικούς ταγούς ένθεν και ένθεν, διότι έχουν δύο πολιτικές ατζέντες δυστυχώς. Αυτή που είναι φανερή και ακούγεται έβυχα στα αυτιά των πολιτών, και αυτή η ατζέντα η οποία είναι η πραγματική, που εφαρμόζουν κρυφά από τους πολίτες και τους ξεγελούν κάθε 5 χρόνια για να υφαρπάσουν τις ψήφους τους. Τι έγινε? Selfie. Πού είσαι ρε? Όπα. Κάμουν το Degeneres στην εκπομπή της. Και ο Brad Pitt έκαναν το στα Όσκαρ. Φίλοι, καλώς ορίσατε στην Κύπρο. You are welcome friends to Cyprus. Η Αφροδίτη τις καρδιές πορίζει, χαμογελώντας σας καλωσορίζει. Remember, it was here. Είπες μου ότι έχεις 1350 περίπου αρχιοθετημένα απειλητικά μηνύματα. Περισσότερα. Περισσότερα από λίγα από τότε. Είναι 3.000 περίπου τα υβριστικά χλευαστικά μηνύματα, διότι ό,τι βάλω στο YouTube υπάρχει μια μαύρη κλίκα η οποία είναι οργανωμένη και αρχίζει συνέχεια τα dislikes και να βρίζει και να απειλεί. Ξέρω πως νιώθεις, έχω έναν dislike με τη Βικτόρια, έναν είναι και να τον εύρω και να τον blip. Να τον γαργαλίσω. Να τον γαργαλίσω. Πού? Στον προχτό. Δηλώσεις. Αν μπείτε στο Your Welcome Friends του Cyprus, έχει πάνω από 4.000 dislikes. Εντάξει. Μιλούμε για νέο ρεκόρ του Σταύρο. Ναι, εντάξει, δεν με ενδιαφέρει. Εγώ ποτέ, ό,τι βάλω στο YouTube, δεν λέω, μα ποτέ όμως, μπείτε μέσα και βάλτε like. Εμένα αυτό το οποίο με ενδιαφέρει είναι, υπάρχουν πολλοί που το ζητούν, πίστεψε με. Αυτό το οποίο γουστάρω είναι να βλέπω πόσα άτομα ποσοτικά μπήκαν στον κόπο να ακούσουν τη δουλειά μου και να φτάσει σε όσον το δυνατόν μεγαλύτερες μάζες. Ούτε το like με ενδιαφέρει, ούτε τον dislike με ενδιαφέρει. Στείλω και ένα μήνυμα σε αυτούς τους τύπους που είναι οι γνωστοί, άγνωστοι, οι ευθυνόφοβοι και κρύβονται πίσω από ένα υπολογιστή. Θέλω να τους πω ότι όσο συνεχίζετε να βάζετε dislike, θα με βλέπετε ακόμα πιο έντονο και πιο αποφασιστικό μπροστά σας. Ναι. Πέτους το. Τι να πούμε? Ότι θα μας τα γαργαλίσετε. Ωραίος. Τις 3.000 απειλητικά μηνύματα πώς τα αρχιοθετάς? Βάσει ημερομηνίας παραταβής, σοβαρότητας απειλής περιεχομένου και αν φοβάσαι ότι μπορεί μια μέρα να γεμώσει το hard drive σου και να μην έχεις χώρο για να Καταρχήν να πω κάτι το οποίο πέρασα προχτές πριν 3-4 μέρες. Κάποιοι μπήκαν στον κόπο και παραβιάσαν το κανάλι μου στο YouTube. Δεν ξέρω πώς τα κατάφεραν. Και σε ένα βίντεο συγκεκριμένα που είχα μέσα, μπήκαν και αλλοιώσαν και σβήσαν τη φωνή, δηλαδή δεν ακουγόταν η φωνή μου. Που σημαίνει πρέπει να τα hacker και σπάσαν τον κωδικό, αλλά δεν ξέρω πώς μπορεί κάποιος από ένα βίντεο που είναι δημοσιευμένο να κάνει cut τη φωνή να μην ακούγεται. Σκέφτε πώς η σημασία σου διού, άμα κάθονται στον κόπο να κάνουν τα πράγματα. Μέσα μου τα αρχιοθετώ εκεί που πρέπει. Σωστό. Άλλα τα λαμβάνω υπόψη και άλλα καταλήγουν εκεί που ξέρεις. Έχεις την έννοια ότι μπορεί να γεμώσει το hard drive καμιά μέρα και να θέλεις να κοίταξε, εγώ τα κρατάω. Εγώ τα έχω σε 3 διαφορετικούς χώρους για ευνόητους λόγους. Άλλα τα βλέπω και πραγματικά προβληματίζομαι και λέω πού ζούμε. Και όταν μιλάμε για τραγούδια άδολα, στο κάτω-κάτω ποιον πρόσβαλα ή ποιον ενόχλησα. Αν δεν τους αρέσει, ας μην μπαίνουν στο channel Σταύρος Χατζησάβας, να βλέπουν άλλες επιλογές. Πριν σου δώσω το δώρο που προσφέρει η εκπομπή μας κάθε φορά, ήθελα να σε ρωτήσω κάτι τελευταίο. Ξέρεις τι να ήθελα να δω μια μέρα? Τι να κάνουμε striptease? Όχι, το πράγμα να κάνουμε το σίγουρα να έχει πολλά dislikes ή likes. Αν φύγεις μια μέρα και πεις εγώ Σταύρος Χατζησάβας,
Τούτα όλα πράγματα που έκανα ήταν ένα μεγάλο αστείο. Έφερα σας την. Ναι. Θα γίνεις, πίστεψε με, το είδωλο όλης της Κύπρου όπως ο Μπόρατ ένα πράγμα. Α, που ναι. περίπεξε όλους. Οκ. Έχεις το χιούμορ και μπορείς να το κάνεις το πράγμα. Θα το σκεφτώ. Σκέφτομαι. Αλλά δεν νομίζω, διότι αυτό το οποίο κάνω πραγματικά το αγαπώ και το γουστάρω. Το λοιπόν, η ώρα που η στιγμή Ναι. που όλοι περιμέναμε. Για να δούμε όμως αν είναι αυτό που περιμένω κι εγώ. Είσαι ωραίος, για να δούμε. Αφού ξέρεις. Α. Αυτό δεν είναι ακόμα. Ελπίζω να είναι αυτό που περιμένω και να μην είναι κάτι άλλο. Κοίτα, άνοιξε νομίζω μετά μιλούμε. Κάτι άλλο υποπτεύομαι ότι είναι. Όπα. Πάμε με Όπα. ροζ διαθέσεις. Έχεις. Έχω απορία μου, πόσες σχολές έβαλετε. Πάντως, δεν ξέρω τι είναι. Ροζ αγγελίες, τι είναι. Όψ, κάτι ακούγεται. Εργαλείο του σεξ. τι είναι. Άνοιξε τώρα κουμπάρε. Α, για να δούμε. Α, οκ. Μάλιστα, νόμιζα προς στιγμής ότι ήταν κάτι άλλο, πίστεψε. Άρεσε σου που σου. Α, μάλιστα. Είναι ένας καραγιόζης. Και όχι οποιοδήποτε καραγιόζης, Σταύρο, πέμας το. Είναι Πέμας το. αριστουργηματικός. Τι είναι? Και ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι ο μάγκας του καραγιόζη, ο οποίος δεν σηκώνει μούγια στο Στο σπαθί του. Μάλιστα. Σπαθί είναι εδώ. Είναι καταπληκτικό. Και μ' αρέσει και το κομπολόι. Είναι σούπερ. Να πω ότι είναι σικέ το παιχνίδι πριν αρχίσει. Καθόλου διότι σικέ. έχουν επιλέξει αγγλικά τραγούδια, διότι ο κύριος υποπτεύομαι ότι ο ίδιος τα διάλεξε. Πάμε μέσα. Πάμε. Δεν το έχω πάρει. Aerosmith, Pulp, Δεν έχω ιδέα. 1989, τραγούδι The Other Side. Πάμε. Ένα με σαρώσει, εγώ δεν ξέρω τίποτα. Κάτσε ρε Σταύρο. Αφού δεν ξέρω, Red Hot Chili Peppers. Δεν ακούω. Red Hot Chili Peppers, Σικέ, σικέ. Californication, Ναι. χρονολογία 2000, τίτλος τραγουδιού The Other Side. Και είμαστε στο δούλευμα. Πάμε. Άντε ρε. Ξέρεις το, ναι. Ξέρετε το ζητούμενο, παιδιά. Strokes. Ναι, First Impressions Ναι. of Earth. ναι. The other side. 2006. The Other Side. Wow. Μόνο είμαι, φάες μας λάχαρο. Πόσα είμαστε, 3-0. Πάμε και 4-0. Πάμε. Α, ξέρεις το ζητούμενο. Ξέρεις το ζητούμενο, Γιώργη. Κάτι σαν να ακούσω λίγο. Ναι, ναι, ναι. Πάτα το. Δεν το ξέρω. Κάμε την ανατροπή, μπορείς. Να σε βοηθήσω. Κύπρος. Ναι. Από το 1974 και μετά. Σταύρος Χατζησάβας. The Other Side. Ωραίο. Πόσα σκορ. 4-0 διάλυσης. Να πούμε ότι τους στίχους έγραψε ο Λεωνίδας Μαλένης, τη μουσική έβαλε ο Σταύρος Χατζησάβας και την ενορχήστρωση έκανε ο Γιώργος Κολλιάς. 4-0. Είδες. Ούτε σικένα είδα, έφυγε. Τι.